Από εκεί που, ταξίδεψα αυτό το Σαββατοκύριακο, πήρα και αυτή την καταπληκτική ιδέα και έκανα ένα κοτόπουλο σε κουρκούτι. Με σκορδαλιά και μπατζάρια, δηλαδή κατά Ελένη, αντικατέστησα το μπακαλιάρο, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι είναι λίγο μπελαλίδικο να τον πάρεις, να τον ψαρμυρίσεις, ειδικά αν είναι για κατεψυγμένος, θα πρέπει να ξεπαγώσει, να τον να βγάλεις τα κοκαλάκια, να τον μεριδοποιήσεις, να τον τηγανίσεις, καταλαβαίνεις ότι είναι μπελαλίδικο. Ενώ με αυτόν τον τρόπο που θα σας δείξω αμέσως τώρα, αν μείνεις σε όλη τη διάρκεια της μαγειρικής, θα δεις πόσο εύκολα μπορείς να αντικαταστήσεις με το κοτόπουλο και να έχει το ίδιο γευστικό αποτέλεσμα. Και εννοείται, έχουμε μηδενίσει τον χρόνο πραγματικά. Είμαστε έτοιμοι, Ελένη, να δούμε την κάρτα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ. Έχω φτιάξει ξορδαλιά, βέβαια, μπορείς να δοκιμάσεις. Εντάξει, δεν είναι για να φιλείς κάποιον μετά, αλλά μπορείς να κάνεις αγκαλιές μόνο. Με το σπίτι μας, περιμένουν άνθρωποι. Τι είναι αυτό που λες. Είναι ελεύθερη, παρακαλώ. Πάμε να δούμε την κάρτα. Με τα υλικά, για να είστε και εσείς σε θέση να φτιάξετε αυτό το υπέροχο φαγητό σήμερα, θα χρειαστούμε 4 στήθη κοτόπουλο, μία κούπα αλεύρι για όλες τις κρίσεις, αυτό που έχετε στο ντουλάπι σας. Ένα κουταλάκι του γλυκού μπέικιν, το καταλαβαίνετε, είναι για να γίνει πιο ωραίο τηγάνισμα. 200 περίπου ml μπύρα ή κάποιο άλλο ανθρακούχο ή κάποια σόδα αν έχετε. Ένα κουτάκι της σούπας ελαιόλαδο, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και τη σκορδαλιά θα βάλουμε 3 σκελίδες σκόρδο με 2 βρασμένες πατάτες και λίγα καρύδια όπως την κάνουμε στην Πελοπόννησο. Η σκορδαλιά στην Πελοπόννησο, παιδιά, βάζουμε καρύδι. Και μια σαλατούλα πάρα πολύ όμορφη με παντζάρια και με λίγο λεμονάκι στημένο, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Βάζω τα γάντια μου, θα έρθω εδώ να φιλετάρω λίγο γρήγορα το κοτοπουλάκι. Να σας δείξω πώς θα το κόψετε ή θα το κάνεις εσύ. Καλά, σώθηκες. Ωραία, βάλε, θέλω, βάλε το αριστερό, το αριστερό γάντι. Ναι, ναι. Και θα σου δείξω εγώ τώρα πάνω κάτω πώς θα μου το μεριδοποιήσεις μέχρι να δείξω στον κόσμο πώς γίνεται το κουρκούτι. Τι βρήκαμε την άκρη. Παίρνω το κοτοπουλάκι εδώ. Βεβαίως. Φιλέτο, Φιλέτο. Σύνθος. Ναι, δεν παίρνουμε μπούτι, γιατί το μπούτι θέλει περισσότερη ώρα. Έτσι, το φιλέτο θέλει πάρα πολύ λίγη ώρα. Ναι. Και μου κάνεις φέτες. Δηλαδή, εδώ. Όπως είναι σαν, σαν να ήταν κρέας χοιρινό. Καταλαβες. Πανεύκολο. Για πάμε, μέχρι να δείξω εγώ πώς γίνεται το κουρκούτι. Λοιπόν, και ερχόμαστε. Παίρνουμε ένα μπολάκι. Έχω κάνει τις ζωσολογίες για το κουρκούτι με το μάτι, άντε με μία κούπα, για να έχετε έναν μπούσουλα, το καταλαβαίνετε. Οπότε πάρτε μία κούπα, κοιτάξτε πόσο γρήγορα λένε. Μπαμ, μπαμ. Μία κούπα, όποια έχετε. Είναι περίπου, σπίτι. Ακριβώς, είναι περίπου στα 200 γραμμάρια, 250-300 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι του υλικού baking, έτσι χρειάζεται, για να πάρει ένα πιο ωραίο χρωματιστό και πιο νόστιμο στο αποτέλεσμα. Και λίγη μπύρα. 200 ml. Σε όλο το κουρκούτι και στον μπακαλιάρο με μπύρα βάζουμε. Ναι, μπορείτε να βάλετε η σόδα. Μην τη ρίξεις όλη, να πιούμε λίγο. Έχω κρατήσει ένα ποτήρι πίσω. μπορείτε να βάλετε και σόδα, μπορείτε να βάλετε και νερό. Νομίζω ότι η μπύρα είναι το ιδανικότερο γιατί έχει μέσα ήδη τη μαγιά, καταλαβαίνεις. Mm-hmm. Και θα την κάνει πιο γευστικό. Πιο γευστική, ναι. Θα βάλουμε και τώρα, αφού το απορροφήσει, θα βάλουμε και το ελαιόλαδο. Είναι ένα πολύ όμορφο και γρήγορο κουρκούτι και από εκεί και πέρα μπορείτε από μόνοι σας να το να του δώσετε γεύση με κάτι άλλο που θα χρησιμοποιήσετε. Όπως για παράδειγμα, εγώ θα βάλω ρίγανη. Όπως μπορείτε να βάλετε πάπρικα, μπορείτε να βάλετε... να βάλει μέσα για να το... να το δώσετε γεύση. Μπορείτε να βάλετε κάρι, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Χίλια δυο. Λοιπόν, πώς πάμε, Άρη, και εγώ θα βάλω λίγο παραπάνω. Τελείωσα. Έχω κρατήσει λίγη παραπάνω μπύρα για αυτό ακριβώς τον λόγο. Σε περίπτωση που μου βγει λίγο πιο σκληρό, καταλαβαίνετε, γι' αυτό λέμε περίπου ένα ποτήρι. Για δε πώς θα το κάνει, γιατί δεν ξέρω τώρα. Πάρα πολύ ωραία. Κόψε και το άλλο και βάλτε το εκεί πέρα στο σκουπιατάκι για να αφαιρέσουμε τον μπολ. Για να είμαστε καθαροί. Έχω βάλει το λαδάκι μου να ζεσταίνεται. Μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο ή ηλιέλαιο. Εγώ επειδή θα κάνω ένα σοτάρισμα. Τηγάνι με ηλιέλαιο. Ναι, αλλά πρόσεξε να δει, Ελένη, συμφωνώ μαζί σου, αλλά επειδή θα βάλω και στο φούρνο και δεν θα κάνω πολύ γρήγορο τηγάνισμα. Θα το κάνω δηλαδή ένα ελαφρύ τηγάνισμα. Οπότε το κάνω στο ελαιόλαδο για να πάρει τη γεύση, να την ρουφήξω όλη τη γεύση από οποιοδήποτε τρόπο μπορώ. Και κοιτάξτε εδώ, μόλις φτάσει σε αυτό το σημείο, που ίσα ίσα να ρέει, είναι έτοιμο το κουρκούτι. Το έκανα, παιδιά, σε λιγότερο από 2 λεπτά. Και ήρθε η ώρα να του βάλω γεύση. Εγώ θα βάλω ρίγανη. Θέλω να βάλω λίγη αποξηραμένη ρίγανη. Εσείς μπορείτε να το δώσετε ένα πιο ωραίο. Μια πιο ωραία γεύση με κάτι άλλο. Και είμαστε έτοιμοι για τηγάνισμα. Άρη, νομίζω. Είμαι πανέτοιμος. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα μου ρίχνεις εδώ μέσα. Ναι. Και σιγά σιγά
Θα το βάζεις, να τη γανίζετε. Θα το κάνεις εσύ αυτό, μιας και έχεις. Α, θα το βουτήξω και θα, μπει, θα, μέσα, θα το βάλω μέσα. Λίγο χαρτάκι, εκεί που θα το βάζουμε, καταλαβαίνετε. Εδώ. Και θα μου τα βάζεις εδώ και να δείξω και τη σκορδαλιά. Είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις. Για πάμε. Για πάμε. Βουτάω. Ναι. Καλά, καλά όμως. Καλά, καλά, ναι, μην το λυπηθείς. Ωραία. Και ξεκινάς να βράζεις. Να τη γανίζεις. Και ερχόμαστε εδώ, παιδιά μου, να δείξω πώς γίνεται η σκορδαλιά. Πόπο, πόπο, κοίτα πόσο ωραίο φαίνεται. Δεν έχετε, παιδιά, να ζηλέψετε τίποτα από το ψάρι. Είναι εξίσου νόστιμο. Και εννοείται, όσοι σας αρέσει το κοτόπουλο, θα σας βοηθήσει. Το έχεις κάνει μαγικό. Θα κεράσω λίγο τα παιδιά εγώ, σου εσύ. Βεβαίως. Και πάμε για τη σκορδαλιά. Πάρα πολύ γρήγορα. Πάρτε δύο βρασμένες πατάτες. Να τις έχετε βράσει πάρα πολύ καλά. Θα βάλω τις δύο σκελίδες σκόρδο. Λίγο ελαιόλαδο και θα χτυπήσω. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, ναι. Ορίστε. Ορίστε. Όλα καλά. Όλα άμφυρα. Δύο ζούρες στο μουλτί. Πολύ καλό. Και κοιτάξτε εδώ πόσο βελούδινη, πόσο ωραία έχουμε την δικιά μας σκορδαλιά. Τέλεια. Για να δω αν το έχει απορροφήσει. Τέλεια. Θα στήσω και ένα πιάτο και παρά όλα αυτά θα σας αποχαιρετήσω. Λοιπόν, αποχαιρέτησε εμάς. Γιατί πρέπει να αφήσω το. Επειδή δεν τελείωσα και το κέρασμα. Αλήθεια. Θα περάσετε μετά από το μπουφέ της Δήφης εδώ να κεραστείτε. Γιατί πρέπει να φύγω, τελείωσες, το έκανες. Τελειώνω, ναι. Μπράβο. Θα το δείξω, θα κάνω και ένα σερβίρισμα. Αυτή είναι η σκορδαλιά. Την έκανες πολύ ωραία. Εννοείται ότι θα το βάλετε στο φούρνο όταν το τηγανίσετε και θα έχουμε αυτό εδώ. Το αποτέλεσμα, κοιτάξτε εδώ. Και στεγνώνει πόσο, και όλο το φούρνο. Δεν ωραία είναι καθόλου λαδερό. Αν ζηλέψατε, αν θέλετε να κάνετε αυτή τη σταγή, δεν έχετε τίποτα άλλο παρά να μπείτε τώρα στο ωραιοπολι.gr να διώξετε τη συνταγή που σας αρέσει και πιστέψτε με, θα έρθει όλο αυτό με τις ποσότητες στο σπίτι σας. Αν έχετε απορίες, βρείτε με τώρα, τώρα που προλαβαίνεις. Μπες στο Instagram, Γιώργος Πορφύρης. Περιμένω εδώ το έτοιμά σου και δείτε αργότερα τη συνταγή στο tv25.gr. Αυτά από μένα.